ομάδα μας, Ελληνοαγγλική Αγωγή και Δήμος Νέου Ηρακλείου, σαν δεύτερη νικητήρια ομάδα Grand Team 2016, συμμετέχουμε σε αυτό το μεγάλο αθλητικό γεγονός που είναι γιορτή αλληλεγγύης. Συνάντηση της αγάπης με τη γυμναστική για όλους, πάντρεμα της κίνησης με τη ψυχή. Ακουμπάμε στους ώμους όλους τους συναθλητές μας και αγγίζουμε τις ψυχές εκείνων που εμπιστεύονται τις δυνάμεις τους. Απορρίπτουμε τους διαχωρισμούς και συθέτουμε εμείς μαζί με όλους τους λαμπρούς συμμετέχοντες στο Step to the Art που απαρτίζονται από Ολυμπιονίκες, λαμπρούς αθλητές και σπουδαίες ομάδες, μια λυσίδα με ατσαλένια θέληση για την ενίσχυση των Special Olympics. Διεκδικούμε το χειροκρότημά σας για αυτή τη σπουδαία προσπάθεια που αποτελεί ανάσα ζωής, ενισχύοντας την πίστη στη ζωή και στους αγώνες της. Τα φιλιά μας, πολλά, από την ομάδα μας Ελληνοαγγλική Αγωγή και Δήμος Νέου Ηρακλείου.